Σήμερα στο Γυμναστείτε μαζί μου έχω την αγαπημένη ηθοποιό Έλενα Διαμαντίδου. Έλενα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες από τη Λεμεσό ή μένεις εδώ, μένω Λευκοσία, για το Train With Me. Θα δείξουμε μαζί ασκήσεις πώς μπορείτε να τις κάνετε εσείς από το σπίτι σας. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε μπαλίτσες που έχουν βάρος, εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε 2 μικρά μπουκαλάκια με νερό ή με γέμιση από άμμο ή ό,τι θέλετε εσείς, έτσι ώστε να υπάρχει κάποια αντίσταση. Οι ασκήσεις είναι πάρα πολύ απλές, βασικές, που θα προσπαθήσουμε να γυμνάσουμε κυρίως όλο τον κορμό. Έλενα, μου γυμνάζεσαι? Άμα βρίσκω χρόνο. Άμα βρίσκεις χρόνο από τα γυρίσματα, φαντάζομαι όλη μέρα. Ωραία. Αυτές τις ασκήσεις που θα δείξουμε, προσπάθησε να τις αφομοιώσεις, να τις κάνεις στο σπίτι σου. Δεν παίρνει πάνω από μισή ώρα, αν 20 λεπτά, με τις επαναλήψεις και με τα διαλύματα, τόσο χρειάζεται, δεν χρειάζεται περισσότερο. Ωραία, πάμε να δείξουμε τις ασκήσεις μας. Έτοιμοι. Ξεκινούμε με πρώτη άσκηση συνδυαστική, καθίσματα squat με ανύψωτο χεριό για ώμος. Έλα με τα χέρια στο πλάι, ανοιχτά παράλληλα τα πέλματα, λυγίζω τα γόνατα προς τα πίσω η λεκάνη, προσέχουμε τα γόνατα να μην ξεπερνούν τα πόδια του μπροστά, ανεβαίνω ψηλά, λυγίζω αγκώνες πάνω, τεντώνω χέρια ψηλά, λυγίζω αγκώνες ξανά, λυγίζω γόνατα κάτω, ανεβαίνω στον ουρανό, μαζεύω αγκώνες, κατεβαίνω squat, λυγίζω, τεντώνω ψηλά. Επαναλαμβάνουμε για 3 σετ με μικρό διάλειμμα των 30 δευτερολέπτων ανάμεσα σε κάθε σετ. Εντωμένα τα χέρια ψηλά. Άρα. Έχουμε ήδη κουραστεί. Ναι. Συνεχίζουμε. Επόμενη άσκηση. Επόμενη άσκηση, προβολές. Βάζω το ένα μου πόδι μπροστά. Ωραία. Κέντρο βάρος στο μέση. Λυγίζω και τα 2 γόνατα σε ορθή γωνία. Όταν λυγίζουμε τα γόνατα, ανεβάζω τα χέρια μου προς τα πάνω, κάμψη κεφάλου, όποια ανεβαίνει. Ωραία, λυγίζω το πίσω γόνατο να είναι, μπράβο, ορθή γωνία και τα 2 γόνατα. Μαζεύω τα χέρια μου, κάμψης κεφάλου και τεντώνω. Σφιχτή κοιλιά και πλάτη. Προσπαθώ ο κορμός μου να είναι ίσιος. Τα γόνατα να μην φεύγουν μπροστά από τα δάχτυλα του ποδιού. Και επαναλαμβάνω για 15 επαναλήψεις, 3 σετ και ένα μικρό διάλειμμα των 30 δευτερολέπτων. Αλλάζουμε πόδι. Έτοιμοι? Το πόδι πίσω, ψηλά η φτέρνα, να είναι πάνω η φτέρνα. Ωραία, λυγίζουμε, ταυτόχρονα κάνω κάμψεις και πάνω. Επαναλαμβάνουμε για 15 επαναλήψεις στο κάθε πόδι. Επόμενη άσκηση, πάμε να δείξουμε ασκήσεις για πλάτη. Τοποθετούμε το ένα πόδι μπροστά, ωραία, να έχουμε καλή ισορροπία. Σκύβουμε προς τα εμπρός, μια κλίση του κορμού, αλλά ίσια χωρίς να έχουμε καμπουρώσει. Τα χέρια μπροστά και τραβούμε προς τα πάνω, ορθή γωνία. Μπράβο, χαμηλώνουμε κάτω. Όσο πιο χαμηλά είμαι, τόσο πιο περισσότερο πλάτη, όσο πιο ψηλά είμαι πάει περισσότερο ώμους. Ωραία. Προσπαθούμε και η κλίση εδώ να είναι ορθή γωνία. Εκεί, μέχρι εκεί. Και κάτω. Ξανά. Τέλεια. Σφιχτή κοιλιά και πλάτη. Επαναλαμβάνουμε για 15 επαναλήψεις και αλλάζουμε πόδι έτσι ώστε να δείξουμε κοπηλατική. Αλλάζουμε πόδι. Έχουμε σωστή στήριξη, ισορροπία, τα χέρια μπροστά και τραβάω τους αγκώνες μου κλειστούς ενωμένους προς τα πάνω. Χαμηλώνω. Τραβώ. Οπότε ενεργοποιούμε τους χαμηλούς μυς της πλάτης. Ασκήσεις αυτές μπορούν να γίνουν και συνεχόμενα, χωρίς διάλειμμα. Δηλαδή, το ένα πόδι κάνουμε το πάνω μέρος πλάτης, αλλάσουμε πόδι, κάνουμε το κάτω μέρος πλάτης. 15 επαναλήψεις για το κάθε πόδι. Και αλλάζουμε. Ασκήσεις για τρικέφαλο. Κλειστά πόδια ενωμένα, ελαφρά λυγισμένα τα γόνατα μπροστά και κλίση του κορμού προς τα εμπρός. Οι αγκώνες μου είναι ψηλά, ωραία. Και το μόνο που κάνω είναι να τεντώσω τα χέρια μου προς τα πίσω. Σταθερά τα χέρια και λυγίζω, δηλαδή να μην ξαναέρθουν μπροστά. Μπράβο. Ο αγκώνας μου μένει σταθερός πάνω. Τεντώνω, λυγίζω προς τα εμπρός. Τεντώνω, λυγίζω προς τα εμπρός. Δεν ξεχνούμε να αναπνέουμε, ζούμε στο δύσκολο σημείο, η σκούνα είναι προς τα πίσω. Σφιχτή κοιλιά και πλάτη για να είναι ίσια πλάτη μας, να μην καμπουρώνουμε. Και επαναλαμβάνουμε για 15 επαναλήψεις. Νομίζω άρχισε και το νιώθεις, βλέπω έτσι λίγο να τρέχει. Πάμε να δείξουμε ασκήσεις για στήθος. Ξαπλωμένοι σε ένα κουτί, σε ένα κρεβάτι, σε έναν πάγκο, έτοιμοι με τα χέρια ψηλά. Ελαφρά λυγισμένοι αγκώνες, ελαφρά, ανοίγω προς τα έξω ανοίγματα και τεντωμένα πιέζω προς τα πάνω, ακριβώς πάνω από το στήθος. Ξανά, ελαφρά λυγισμένοι αγκώνες και τεντώνω προς τα πάνω. Εισπνοή στο κατέβασμα,
Έκτουμε στο ανέβασμα. Επαναλαμβάνουμε για 3 σετ των 15 επαναλήψεων με μικρό διάλειμμα στη μέση των 30 δευτερολέπτων. Εξακούμε ποτέ να αναπνέουμε. Επόμενη άσκηση, λυγίζω τους αγκώνες μου ορθή γωνία. Ορθή γωνία. Ωραία. Και σπρώχνουμε προς τα πάνω. Πίεση στήθους. Οι ασκήσεις αυτές μπορούν να γίνουν και με μπάρα. Τεντώνω τα χέρια προς τα πάνω, ορθή γωνία και τεντώνω. Έλενα μου, εκτέλεσες πάρα πολύ ωραία τις ασκήσεις σήμερα. Ναι, ήσουν καταπληκτική. Βλέπεις ότι με απλές ασκήσεις βασικές και χωρίς να έχουμε χρόνο, μπορούμε να κλέψουμε 20 λεπτά ακόμα και στο σπίτι μας, να πάρουμε, αν δεν έχεις μπαλίτσες ή βαράκια, να πάρεις δύο μπουκαλάκια με νερό και αν θέλεις να έχεις πιο πολύ αντίσταση, μπορεί να το γεμίσεις με άμμο και να βαρύνει ακόμη περισσότερο και να θέλεις αυτές τις ασκήσεις 20 λεπτά χρειάζονται, δεν χρειάζεται περισσότερο και να δεις πόση διαφορά θα νιώσεις στο κορμί σου. Πώς το είδες? Είναι αρκετά εύκολες οι ασκήσεις, ενδιαφέρον. Να το κάνουμε στο σπίτι. Να το κάνεις στο σπίτι. Ναι. Θα το βλέπεις. Θα το βλέπω στο Sigma Live, στο Fitness with Me. Στο Train with Me, στο Fitness Live. Μπορεί να βάζεις το δικό σου το βίντεο και να βλέπεις ασκήσεις. Και να εκτελείς. Είναι απλές βασικές ασκήσεις, μπορείς να εκτελείς οπουδήποτε, είτε και στο γραφείο μας, είτε και στο σπίτι μας. Δεν χρειάζονται ούτε κρεβάτια, ούτε. Να βγαίνεις στο κίνημα με τις μπαλίτσες σου, να δείξεις τους υπόλοιπους τοπίους. Ναι, ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι μαζί μου. Ευχαριστώ.